δύο μετασχηματιστές να δουλέψουν παράλληλα. Όταν μιλάμε για μετασχηματιστές, τάσεις, έτσι, θέλω να έχετε στο μυαλό σας ότι είναι μία μπαταρία ο μετασχηματιστής, ότι είναι μία πηγή τάσης. Άρα λοιπόν δεν μπορούμε να βάλουμε δύο μετασχηματιστές να δουλέψουν παράλληλα εάν δεν έχουν την ίδια ονομαστική τάση στο δευτερεύον. Έτσι, προηγουμένως που σας ρωτούσα γιατί πρέπει να έχουν την ίδια τάση στα άκρα τους. Δεν μπορώ να βάλω μία μπαταρία 1,5 V και μία μπαταρία 9 V να τις βάλω παράλληλα να δουλέψουν. Εντάξει, θα πέσει κάπου η τάση τους, θα κυκλοφορήσει, θα γίνει δηλαδή ένα γενικότερο μπέρδεμα, αλλά εγώ θέλω να έχω την τάση, την ονομαστική τάση του δευτερεύοντος. Άρα λοιπόν πρέπει να έχω την ίδια ονομαστική τάση στο δευτερεύον. Εκείνο το οποίο θέλω να κερδίσω βάζοντας δύο μετασχηματιστές να δουλέψουν παράλληλα είναι γιατί θέλω να κερδίσω σε ρεύμα. Πολλοί μου είπατε προηγουμένως σε ισχύ. Είναι μεν ισχύ, αλλά από τη στιγμή που η τάση στο δευτερεύον είναι σταθερή, το μόνο που αλλάζει είναι η τάση, είναι η ένταση που μπορώ να πάρω. Πάω λοιπόν να κάνω τη συνδεσμολογία στο σχήμα 7. Για να βάλω τους μετασχηματιστές να δουλέψουν παράλληλα, από τη στιγμή που ο κατασκευαστής δεν μου δίνει τον τρόπο με τον οποίο έχει τυλίξει τα ποινία, άρα θα πρέπει εγώ να κάνω μία δοκιμή για να βεβαιωθώ ότι οι μετασχηματιστές μου είναι συνδεδεμένοι σωστά παράλληλα. Θα ανοίξω λίγο το μέρος εδώ. Λοιπόν, κάνουμε τη συνδεσμολογία στο σχήμα 7. Παίρνω το πρωτεύον του μετασχηματιστή, το ένα το άκρο το πηγαίνω σε ένα αμπερόμετρο και από το άκρο του του αμπερομέτρου, πάλι επειδή για τον ίδιο λόγο το παίρνω στα 10 που είπαμε προηγουμένως, πηγαίνω και αυτό το άκρο το συνδέω στο άλλο άκρο του αυτομετασχηματιστή. Ή μάλλον να βάλω ένα καλώδιο για να μην ζωρίσω. Παίρνω το άλλο πρωτεύον, τα δευτερεύοντα για την ώρα τα αφήνω έτσι όπως είναι. Παίρνω το άλλο το πρωτεύον, το βάζω το ένα το άκρο στο βολτόμετρο και από εδώ που φεύγει, στο αμπερόμετρο, και από εδώ που φεύγει από το αμπερόμετρο πηγαίνω στο άκρο του αυτομετασχηματιστή που έχω συνδέσει στο άλλο το αμπερόμετρο. Έτσι, γιατί βλέπω ότι εδώ πέρα τα άκρα αυτά του αμπερομέτρου είναι στο ίδιο σημείο. Άρα ή μπορώ να το συνδέσω εκεί ή για να μην ταλαιπωρούμε το συνδέω εδώ. Και αυτό εδώ πέρα το άκρο το συνδέω στο άκρο που είναι συνδεδεμένο το άλλο το άκρο του μετασχηματιστή. Ωραία. Και αυτό το ανοίγω και το βάζω στο 10. Τι δεν έχω βάλει? Δεν έχω βάλει το α1 και δεν έχω βάλει και το βολτόμετρο για την τάση. Το α1 δεν θα το βάλω για να γίνει το κύκλωμά μου, σας είπα, λίγο πιο ελαφρύ στην κατασκευή, γιατί δημιουργείται πολύ εύκολα ένα χάος. Και το βολτόμετρο δεν θα το βάλω, θα χρησιμοποιήσω σαν βολτόμετρο το πίνακα, το βολτόμετρο του πίνακος, γιατί δεν χρειάζομαι τώρα μεγάλη ακρίβεια, οπότε βασίζομαι σε εκείνο για να δώσω τα 220 που θα χρειαστώ. Τώρα στο δευτερεύον, τα δευτερεύοντα πιάνω και τα συνδέω τυχαία μεταξύ τους. Δεν βάζω για την ώρα το αμπερόμετρο ούτε το φορτίο. Ανοίγω τον αυτομετασχηματιστή και δίνω λίγο τάση. Βλέπω τις ενδείξεις των αμπερομέτρων. Εάν δεν μου δείχνει τίποτε, σημαίνει ότι το έχω συνδέσει σωστά. Εγώ για να είμαι σίγουρος θα αλλάξω τη συνδεσμολογία εδώ, γιατί μπορεί να είναι χαλασμένο το αμπερόμετρο, μπορεί κάποιο καλώδιο να μην κάνει επαφή. Οπότε θα δώσω τώρα λίγο ένταση και βλέπω ότι όντως πάλι δεν με δείχνει, άρα έχω κάποιο πρόβλημα. Για να δείτε αυτό, βλέπετε, εδώ μου δείχνει. Άρα
εδώ. Μάλλον κάπου δεν κάνουν επαφή εδώ πέρα οι μπανάνες, θα πρέπει να το προσέξουμε. Έτσι, δεν περνάει ρεύμα. Το ότι δεν περνάει ρεύμα καθόλου, αυτό μπορείτε να το καταλάβετε εάν κάνετε εδώ πέρα τους διάφορους συνδυασμούς που μπορεί να γίνουν από τις φορές των ρευμάτων. Δεν σημαίνει ότι όταν μου δείξει ρεύμα, ότι έχω βάλει λάθος, έχω συνδέσει λάθος τα δευτερεύοντα. Μπορεί να έχω συνδέσει λάθος και τα πρωτεύοντα. Επειδή όμως έχω βάλει τα βολτόμετρα, είναι πολύ δύσκολο να κάνω αλλαγές. Γι' αυτό τις αλλαγές τις κάνω στο δευτερεύοντα. Έτσι. Όταν δεν περνάει ρεύμα στα πρωτεύοντα, είμαι σωστά συνδεδεμένος και είναι παραλληλισμένοι οι μετασχηματιστές μου. Ναι. Πάντα θα το ελέγχετε, γιατί μπορεί να μην κάνει επαφή ένα καλωδιάκι και να νομίζετε εσείς ότι επειδή δεν σας έδειξε ρεύμα ότι είναι σωστά συνδεδεμένοι, ενώ δεν είναι. Πάμε λοιπόν, βάζουμε τώρα το ένα το άκρο, το βάζω σε ένα αμπερόμετρο και το άλλο το άκρο, από εκεί που βγαίνει το αμπερόμετρο, πηγαίνω στο φορτίο μου. Σαν φορτίο θα χρησιμοποιήσω αυτή την μεταβλητή αντίσταση στο άκρο της μεταβλητής αντίστασης. Και αυτό εδώ πέρα, που είναι το άλλο βραχικυκλωμένο άκρο, κανένα με μπανάνα, παιδιά, μπορείτε να μου βρείτε? Μπανάνα κορκοδιλάκι. Ωραία. Και το άλλο άκρο το συνδέω εδώ. Το ανοίγω και τώρα θα πρέπει να πάρω ρεύμα, αφού δώσω τα 220, να πάρω ρεύμα στο δευτερεύον μεγαλύτερο από τα 4 μπέρ, γιατί 4 μπέρ μου δίνει ο ένας ο μετασχηματιστής. Άρα εγώ για να κερδίσω αυτό, για να αποδείξω δηλαδή ότι κερδίζω σε ρεύμα χωρίς να παθαίνουν ζημιά οι μετασχηματιστές, πρέπει να πάρω ρεύμα μεγαλύτερο από το 4. Μέχρι πόσο μπορώ ρεύμα να πάρω? Μέχρι το μεγαλύτερο, πόσο περιμένω για τους συγκεκριμένους μετασχηματιστές? 8 αμπέρ, 4 και 4, 8 αμπέρ, έτσι. Εδώ όμως, επειδή η αντίσταση αυτή αντέχει μέχρι 6 αμπέρ, 6,2, για να μην την καταστρέψω δεν θα περάσω τα 6 αμπέρ. Θα πάρω δηλαδή γύρω στα 5 αμπέρ περίπου και με αυτά μου κάνω τη δουλειά μου. Άρα λοιπόν αρχίζω και αυξάνω, βλέποντας ότι κυκλοφορεί ρεύμα και στα 3 αμπερόμετρα, άρα είναι σωστά. Και βλέπω τώρα, από εδώ δίνω τάση 200. 220 και 2 γραμμούλες. Εδώ πέρα είναι 4,5. Έτσι μπορώ να πάω λίγο παραπάνω. Και πώς θα πάω λίγο παραπάνω? Αλλάζοντας την τιμή της αντίστασης εδώ. Εδώ μειώνεται, άρα πρέπει να έρθω μπροστά εδώ. Ή ας πούμε 5 και. Εδώ βλέπετε τα ρεύματα που έχουμε στο πρωτεύον είναι 0,33. 0,33. Χρησιμοποιώντας τη σχέση 36 και εκφράζοντας την, αυτό που εκφράζει την σχέση 36 με μαθηματικά, εκφράζοντας το με λόγια, η σχέση 36 μου λέει ότι αν έχω δύο μετασχηματιστές που έχουν διαφορετική τάση βραχικύκλωσης και τους βάλω να δουλέψουν παράλληλα, από το μετασχηματιστή με την μικρότερη τάση βραχικύκλωσης θα περάσει το μεγαλύτερο ρεύμα. Επειδή εδώ πέρα έχω τα ίδια ρεύματα στο πρωτεύον, βγάζω το συμπέρασμα ότι αυτοί εδώ οι δύο μετασχηματιστές είχαν την ίδια τάση βραχικύκλωσης. Εάν ήταν κάποιος διαφορετικός, θα βλέπατε ότι από εδώ περνάει ρεύμα μεγαλύτερο από αυτόν που είχε την μικρότερη τάση βραχικύκλωσης. Τα ρεύματα εδώ πέρα βλέπετε ότι επειδή είμαι στο 5 είναι μικρότερο από το 0,4. Εάν μπορούσα να πάω κοντά στα 8, θα πλησίαζα στα 0,4 που ήταν το μέγιστο κανονικής, μάλλον η ένταση κανονικής λειτουργίας. Τώρα, από αυτό βγάζουμε το συμπέρασμα επίσης ότι δεν μπορούμε να βάλουμε να δουλέψουν μετασχηματιστές που έχουν μεγάλη διαφορά στην τάση βραχικύκλωσης.
Γιατί καταλαβαίνετε, αν έχουμε μεγάλη τάση βραχικύκλωση, αυτός που έχει τη μικρότερη τάση βραχικύκλωση θα φορτιστεί πιο γρήγορα, άρα θα πάρει πιο γρήγορα το ονομαστικό του ρεύμα και ή δεν θα εκμεταλλευτώ πλήρως τους μετασχηματιστές σε ένταση στο δευτερεύον ή θα καταστρέψω αυτό το μετασχηματιστή ζητώντας το ρεύμα που περιμένω. Λοιπόν, εδώ πέρα θέλω να προσέχετε γιατί δεν κινδυνεύετε από ρεύμα, αλλά έχει ζέστη, μην καείτε. Λοιπόν, κλείστε το αυτό. Πρωτού το κλείσουμε, εδώ πέρα τώρα λίγο που το κουνήσαμε, βλέπατε ότι εδώ πέρα πήγε 0,34, εδώ 0,33. Εκείνο που θέλω να ρωτήσω είναι, κλείστε το τώρα, εάν έβαζα και το αμπερόμετρο αυτό που μετρούσε το συνολικό, το α1, θα μου έδειχνε 0,33 και 0,33, 0,66 ή κάτι διαφορετικό, αν το έβαζα αυτό το αμπερόμετρο, το α1. Τα εναλλασσόμενα μεγέθη είναι διανυσματικά μεγέθη. Τα αμπερόμετρα μετράνε ενεργό τιμή, οπότε το α1 θα μου έδειχνε το μέτρο του διανυσματικού αθροίσματος. Άρα λοιπόν, εάν ήταν απόλυτα συμφασικά, θα μου έδειχνε το άθροισμά τους. Αν είχαν κάποια μικρή διαφορά φάσης, θα μου έδειχνε κάποια ενδιάμεση τιμή και αν ήταν αντίθετα, θα μου έδειχνε 0. Έτσι, εδώ αποκλείεται να μου έδειχνε 0, άρα θα μου έδειχνε ή το άθροισμά τους ή κάτι λιγότερο. Αλλά να ξέρετε δηλαδή ότι θα μου έδειχνε το μέτρο του διανυσματικού αθροίσματος. Έτσι, με ό,τι συνεπάγεται αυτό και με μία κουβέντα καθαρίζεται χωρίς να λέτε τις υποπεριπτώσεις. Αυτά και από την σχέση και τη σχέση 36 θέλω να την ξέρετε, να την εκφράζετε. Τα μαθηματικά είναι αδύνατο να τα θυμάστε, απλά θέλω να σας μείνει η ουσία του πράγματος ότι θα πρέπει για να βάλω δύο μετασχηματιστές να δουλέψουν παράλληλα να έχουν την ίδια ονομαστική τάση λειτουργίας στο δευτερεύον και να έχουν παραπλήσιες τάσεις βραχικύκλωσης. Και αν δεν είναι ακριβώς ίδια, εκείνος ο μετασχηματιστής που έχει τη μικρότερη τάση βραχικύκλωσης φορτίζεται περισσότερο, δηλαδή περνάει το περισσότερο ρεύμα από εκείνο. Κάντε και αυτή τη συνδεσμολογία και μετά μπορείτε να φύγετε.